σας παιδιά. Σήμερα παίζουμε με την Trigger 2. Να κάνουμε κάτι αποστολές. Ωραία, πάμε στον Πυράν. Ανεβάσαμε και το πολυβόλο. Αυτό είναι πιο ζόμπις. Να σας υπενθυμίσω, άμα είστε κάτω από 18 με 16, μην βλέπετε αυτό το βίντεο. Ή άμα το δείτε, απλά πάτε να το δείτε. Θα δω πολύ καλύτερο. Κοίτα τώρα πως πεθαίνει αυτός. Έλα ρε φίλε, όχι πάλι αυτό. Κοίτα εδώ ρε φίλε, γαμμό του. Αυτός παιδιά, όποιος δεν έχει παίξει, όταν το πλησιάζεις, σου χαλάει ζωή. Να κοιτάξτε πάνω. Δεν προλάβα. Το αποστολή αυτή είναι για να πηγαίνει να φέρνει κουτιά. Σε Κίνα είμαστε νομίζω. Νομίζω ναι. Jumpscare bro. Αφ. Πολύ καλύτερα από τις άλλες φορές το όπλο. Άξιζε για αναβάθμιση. Θέλω να σας ρωτήσω αν θέλετε να παίξουμε FF ξανά. Βέβαια από ό,τι είδα στις προβολές δεν σας άρεσε. Αλλά πείτε μου άμα θέλετε. Ή όποιον είναι παιχνίδι παλιό να το θυμηθούμε. Mobile παιχνίδι. Οπότε. Και αυτό πρέπει να βαθμίσω. Έλατε να τα Έλατε να τα πάρετε. Θα σκοτώσουμε όσο περισσότερους για τα λεφτά. Το μετάνιωσα λίγο. Και τελείωσε η πρώτη αποστολή. Πανεύκολη. Πόσο κοστίζει το διπλό πιστολάκι. Σε αυτό το βίντεο πρέπει να προλάβουμε να κάνουμε. Μέχρι να τελειώσει το βίντεο θα ήθελα να πάρουμε τα πιστολάκια. Το διπλό πιστολάκι να βαθμίσουμε. Πάμε επί 2 λεπτά. Πάμε. Ελπίζω να είναι κάτι καλό. Ωραία. Μάλλον είναι να αντέξουμε από ό,τι έχω καταλάβει. Να σπάσουμε μπαλόνια. Μπαλόνια πού βρίσκουμε. Πάνω στο ζόμπις είναι. Όπα φίλε. Για στοιχεία μου σαν έψη. Μαζεύουμε και γρήγορα λεφτά με τα μπαλόνια. Που σημαίνει μόνο στα 16-20 χιλιάρικα θα κάνουμε. Παραπάνω άμα ζήσουμε.
Οκ, ωραίο τσάλετς. Πόσα λεφτά? Όπα ρε. Όπα ρε, 30 κάπα σχεδόν. Μπάγκαρε και δεν μου έδωσε λεφτά ρε. Πω. Δεν πειράζει, μπάγκαρε, rest in peace. Έφαγε γερό μπαγκ. Ωραία φίλε. Δεν πειράζει. Έφαγα μια μέχρι ξενέρα. Πέρα είχα air condition, fuck. Εν τω μεταξύ δεν το είχα δει καθόλου. Εντάξει, εδώ πέρα βγάζουμε λεφτά, αλλά δεν ήρθα να πρέπει. Έλα, δεν πειράζει. Ο συνταγματάρχης μου. Και τώρα για να αρχίσουμε την κουβέντα. Τι γνώμη έχετε για τις αποσίες του γυμναστή και του λυκείου? Είναι σωστές, είναι χάγια, πιο πιεσμένα? Είναι κάτι που έχουμε και δικαιολογημένες? Ή πριν που έχουμε 100% στις δικαιολόγητες είναι καλύτερα? Τι είναι καλύτερο? Αυτό έλεγα για τη ζωή. Χιλιάδες φορές αυτό με το chicken. Αυτό με το chicken δεν είναι και πολύ δύσκολο να το φτιάξεις. Απλά πρέπει να βρεις τα blueprints. Και άμα βρεις τα blueprints το φτιάχνεις πανεύκολα. Όπως και τα όπλα, τα πιστολάκια και αυτά. Και τις ζωές... οι ζωές σχετικά είναι ο λόγος. Με ενοχλείς φίλε. Τα blueprints βρίσκεις από αυτά που σου βγάζει. Να, αυτό π.χ. Αυτό να ξέρετε σας ορμάει, πέφτει πάνω σας. Δεν χρειάζεται να χαλάσετε σφαίρες. Συνήθως αυτά τα chickens κάνουν 300 με 200 ευρώ. Αναλόγως άμα έχεις κάνει upgrade ή όχι. Να σου πω κάτι είχαν τα upgrade, αλλά εντάξει εγώ δεν το κάνω και συχνά αυτά. Αλλά μάλλον πρέπει να κάνω, ναι. Και άμα θέλετε να μαζέψετε γρήγορα λεφτά, να παίξετε το Sentinel, είναι full καλό. Και ξέρετε να δείχνετε τέτοιο, με το minigun. Είναι 1000 φορές καλύτερο. Ωραία, αυτό θα το ήθελα. Να σας δείξω, άμα το δω. Πάμε λίγο τζόγους. Πάμε για τζόγο. Πάμε για τζόγο και θα δούμε. Μπορεί να πάει πολύ στραβά, αλλά διαφήμιση. Τι να το έχουμε. Δεν πιστεύω ότι θα πάρουν κάτι το wow, αλλά... Ωραία με πάει. Τέλεια. Δώρο άδωρο. Ένα από το κάλυκι μετά, ναι. Γι' αυτό που τώρα με παίζετε φρουτάκια. Κοίτα εκεί. Θα πούμε τα αλήθεια το πάνω το καρπούζι. Θέλω να έχει κατεβεί το καρπουζάκι. Ωραία θα ήταν, κύριε φίλε. Όπα ρε, εντάξει, ξαράκι. Τρία φτάρια αντίχουμε ή 4 ή 3 μπαρ. Τουλάχιστον αντίχουμε 3 μπαρ, είμαστε θεοί ρε. Και τα καρπούζι μην με χαλάνε. Και τα κεράσια δεν με χαλάνε. Ρε παιδιά. Ρε, χωριό.
Κοίτα εκεί. Ρε χωριό. Αυτός ορθός. Ήρθε να με παίζετε φρουτάκια. Παίζω εγώ για εσάς. Ένα π.χ. εδώ πέρα που έλεγα στο engineer. Με ένα 700 και μπορείς το αναβαθμίσεις μετά. Εγώ αναβαθμισμένο το έχω. Και υπήρχε το rocket και αυτό. Το ίδιο down νομίζω κάνουνε. Αλλά νομίζω αυτό μπορείς να το αναβαθμίσεις κιόλας. Τώρα που μου μείνει και λεφτά, ας πάρω, ας φτιάξω 3. Και medics. Αυτό δεν θα το έλεγα και πολύ ωραία, πολύ γαμάτο, οπότε μου έχω αυτά τα Penningles. Αλλά νομίζω είναι χρήσιμο, το έχω δοκιμάσει πολλές φορές. Νομίζω σε σώζουνε τελευταία στιγμή, νομίζω. Αυτό σου δίνει π.χ. damage P2, damage booster. Επίσης μία ώρα, 24 ώρες. Θα μπορούσαμε να αγοράσουμε αυτό. Αλλά τζόγος. Και αυτά days, speed booster. Και τώρα να σας δείξω το πως σας έλεγα για το Sentinel. Λέω και να με βλακεία. Sentinel. Λάθος. Να σας δείξω το πως σας έλεγα. Να ξέρετε υπάρχει με sniper και με minigun. Εμείς είχαμε το καλό κομμάτι minigun. Minigun δεν το λες. Αλλά όταν έχει αυτό, πυροβολάτε στο σχεδόν συνέχεια. Μην βάρετε πολύ γιατί μπορεί να κοκκινήσει. Κοιτάξτε εδώ. Κοιτάξτε. Αν βάρετε πολύ κοκκινίζει ή κάνει. Και μετά πηγαίνει πιο αργά. Και τώρα επειδή κάνω μαλακίες. Μην αγχώνεστε. Απλά από το sniper αυτοί πέφτουν 2 σέρες. Οι warnings. Αυτός θα ξέρετε πετάει αίμα στο στόμα. Και sky damage. Υπάρχει και ένας χοντρός που άμα πάει κοντά σου sky τι έχει να βάλει πάνω του. Άμα δεν έχετε παίξει κάτι να παίξετε, είναι πολύ ωραίο παιχνίδι. Άρα θέλει πολύ grind. Είναι ωραία παιχνιδάκι. Να, ο Βόμητρον. Ο Άγιος ο Χλεπίδης. Αυτοί συνήθως. Μπορεί να σου δώσουν bloomer, μπορεί και όχι. Πιο μεγάλη πιθανότητα να σου δώσουν, αλλά άμα το δείτε μην φύγετε από μακριά του, απλώς σκοτώστε τον. Αξίζει, σας δίνει και λεφτά, σας δίνει και ζωή. Άμα είναι μόνο για ζωή μην το κάνετε, δεν αξίζει. Τους άμα έχετε chickens που το έχω εγώ γεμάτο. Που πλέον με chicken πεντά και το σκοτώνει. Να γκραϊντάρω εγώ σήμερα να μαζέψω αρκετές κότες και αυτά. 9 χιλιάρικα συν 8. Κάπου στα 17 χιλιάρικα. Μέσα έπεσε. Και 6, nice. Με αυτό που το σώγγαν. Πάμε και defend. Το defend ελπίζω να καταλαβαίνετε τι είναι. Κάθεσαι π.χ. για 2 με 3 λεπτά και δεν πρέπει να πεθάνεις. Για την ακρίβεια για 1,5 λεπτό. Συνήθως δεν ξέρετε δεν έχει αυτό. Από κάτι. Νομίζω ότι το παίρνει μου πιο εύκολο να πω την αλήθεια.
καθυστέρησης χιλιών λεκέδων. Πρώτα τοποθετήστε τα ρούχα και έπειτα το απορρυπαντικό Ariel. Έτσι, ακόμα και πιο γεμάτα πλυντήρια θα είναι εκπληκτικά καθαρά και θα μυρίζουν φανταστικά. Υγρό απορρυπαντικό Ariel Extra Clean Power αφαιρεί ξεραμένους λεκέδες ακόμα και σε πιο γεμάτα πλυντήρια. Οι οδοντόπαστες που έψαχνες τώρα είναι εδώ. Urident Pharma White Smile Care. Λευκαντική οδοντόπαστα καθημερινής χρήσης. Gum Care. Προστατεύει τα ευαίσθητα και ερεθισμένα ούλα. Fresh Breath Care. Καταπολεμά την ατοσμία. Sensitivity Care. Ανακουφίζει από τα συμπτώματα ευαισθησίας. Urident Pharma. Ολοκληρωμένη σειρά φροντίδας και προστασίας των δοντών. Χωράσεων κόκκινα μάτια πάνε πιο γρήγορα από το πράσινο. Γι' αυτό προτιμάτε να σκοτώσετε αυτοί που έχουν κόκκινα μάτια. Και μετά το πράσινο, αλλά άμα είναι πιο κοντά το πράσινο, ρωτάω τι προλάβετε. Πατήστε like, subscribe, στείλτε στο κανένα φίλο σας και τα λέμε. Γεια σας.